Ένα ρολόι δεν λέει απλά την ώρα, κρύβει από πίσω του και μια ιστορία. Και σε αυτό το podcast είμαστε εδώ για να τις ανακαλύψουμε μαζί. Είμαι ο Δημήτρης και αυτό είναι το Timepiece Talks. Καλησπέρα σας, τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Είμαι ο Δημήτρης και ακούτε άλλο ένα επεισόδιο του Timepiece Talks. Ελπίζω να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα, να κάνετε τα μπάνια σας. Βγαίνει σχεδόν ο Ιούλιος, οπότε θέλω να πιστεύω ότι κάπως έτσι περνάτε τα Σαββατοκυριακά σας. Να ξέρετε, σας ζηλεύω, γιατί βλέπω όλα αυτά τα όμορφα story και post που ανεβάζετε, όχι εσείς προσωπικά ρε παιδί μου, αλλά ξέρεις, γνωστοί και φίλοι που πάτε διακοπές, τρώτε εκεί πέρα τα πιτόγυρά σας και εμείς στην ξενιτιά δεν μπορούμε να τα έχουμε αυτά, αλλά δεν είμαστε εδώ για να σας πω εγώ τον πόνο μου σχετικά με τα πιτόγυρα που τρώτε και εγώ δεν μπορώ να φάω. Είμαστε εδώ για να σας πω για ρολόγια. Τι κάνετε? Ελπίζω να σας άρεσε το προηγούμενο επεισόδιο, που από ό,τι κατάλαβα σας άρεσε και ήταν ένα από τα πιο έτσι, αγαπημένα μου επεισόδια, έχω να πω, γιατί είχα από καιρό που ήθελα να κάνω μια αντίστοιχη συζήτηση και μ' άρεσε αρκετά το γεγονός ότι συμμετείχατε κι εσείς με τα σχόλιά σας και με τα μηνύματά σας στην σχετική συζήτηση. Να ευχαριστήσω να καλωσορίσω, με συγχωρείτε, τους καινούριους στην παρέα μας, και να πω να κάνετε like, share, subscribe και τα συναφή και σχόλια, πολλά σχόλια. Κάντε σχόλια, γράψτε πράγματα. Τα βλέπω και καμιά φορά απαντάω, καμιά φορά δεν απαντάω, γιατί απαντάτε μόνοι σας, οπότε δεν έχει καμία ουσία, με τίποτα ίδια. Και έκανα μια... πώς το λένε, ένα από τα σχόλια τα οποία κάποιος ανέφερε, και να σας ευχαριστήσω για αυτόν, για ένα καινούριο brand, το οποίο καινούριο για μένα, που δεν είχα ιδέα. Ένα brand που λέγεται San Martin, το οποίο από ό,τι κατάλαβα κάνει ομάζ ρολόγια. Τώρα δεν θα πω κόπιες από γνωστά ρολόγια. Όταν λέμε ομάζ εννοούμε ρολόγια τα οποία παίρνουν, να το πούμε, έμπνευση. Αν όχι αντιγράφουν, όχι, εγώ δεν θα το πω αυτό, κάποιοι άλλοι θα το έλεγαν. Εγώ παίρνω απόσταση από αυτά τα σχετικά σχόλια. Από διάσημα ρολόγια, και κάποιοι από εσάς μου είπατε ότι είναι αρκετά καλά κομμάτια και ποιοτικά. Εγώ προσωπικά δεν τέξα, οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Γενικότερα έχω μια, θα έλεγα, όχι αποστροφή, σίγουρα όχι, αλλά γενικότερα δεν πολύ ενδιαφέρομαι για ρολόγια τύπου AliExpress και κινέζο ρολόγια, τα οποία τέτοιου τύπου, ας πούμε. Δεν είχα ποτέ καμία ιδιαίτερη ενασχόληση, όχι από... πώς θα το πω, δεν είχα ποτέ και κανένα ενδιαφέρον να ψάχνουμε. Εγώ έτσι κι αλλιώς, όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, μου αρέσουν τα complications στα ρολόγια πάρα πολύ, οπότε δεν ψάχνουμε και τόσο για να βρω το ρολόι το οποίο είναι, ξέρεις, από Κίνες και τέτοια. Όχι ότι η Κίνα είναι το πρόβλημα, γιατί έχω απαντήσει σε πολλούς στα συγκεκριμένα θέματα. Εγώ δεν έχω κανένα θέμα με το από που κατασκευάζει ένα ρολόι. Είτε είναι κινέζικο, είτε είναι ιαπωνέζικο, είτε είναι ελβετικό, γαλλικό, αγγλικό, οτιδήποτε. Δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Εγώ ενδιαφέρομαι για την ποιότητα και το κατά πόσο, ρε παιδί μου, όντως το ρολόι κάνει αυτό που λέει ότι κάνει. Αλλά αν σας ενδιαφέρει, πείτε μου και θα προσπαθήσω να πάρω κάποιο, ρε παιδί μου, για να κάνουμε κάποιο review. Αλλά ευχαριστώ που μου το είπατε, δηλαδή δεν είχα καμία επαφή. Για να απαντήσω σε μερικών τα σχόλια στα τελευταία έτσι επεισόδια. Εγώ νομίζω θα διαφωνήσω, ή μάλλον όχι νομίζω, ξέρω ότι διαφωνώ με πάρα πολλούς σε σχέση με το κομμάτι των κινέζικων γενικότερα προϊόντων. Έχω πει πολλές φορές ότι ξεκίνησε αυτή η κουβέντα και με το επεισόδιο για το κατά πόσο τα ελβετικά ρολόγια φτιάχνονται εν μέρει στην Κίνα, με το σχετικό, ας πούμε έτσι, με τα σχετικά δημοσιεύματα που υπήρξαν. Να πω ότι εγώ, και το είπα και με το Casio αυτό, πολλοί ενοχλούνται με το Made in China. Εγώ προσωπικά δεν έχω κανένα θέμα. Γιατί δεν έχω θέμα? Γιατί στο δικό μου το μυαλό τουλάχιστον είναι ανέκαθεν ξεκάθαρο, δηλαδή είναι, πώς το πω, common knowledge που λέμε, ότι το γεγονός ότι κάτι είναι κινέζικο δεν μας λέγει κάτι. Δηλαδή, ένα γαλλικό κρασί μπορεί να είναι χάλια, μπορεί να είναι και εξαιρετικό. Το ότι είναι γαλλικό δεν μας λέει τίποτα. Το αντίστοιχο συμβαίνει και με ένα
Δεν ξέρω, με κάτι, ας πούμε, πάρτε στην Ελλάδα. Το ότι κάποιος λέει ότι εγώ φτιάχνω ένα ρούχο σε μια βιοτεχνία και κοτσάρω μια ελληνική σημαία, δεν μας λέει και πολλά πράγματα. Έτσι. Η ποιότητα σε σχέση με, την με το που παράγεται κάτι είναι συνήθως ασύνδετα. Μπορούμε να βρούμε προφανώς κοινά σημεία και να βρούμε κάποια patterns που λέμε σε σχέση με την ποιότητα ή την ποιότητα κατασκευής, τιμή και τα σχετικά. Αλλά για παράδειγμα, ένα ρολόι το οποίο μπορεί να έρθει, ας πούμε, μια εταιρεία και να πει ότι εγώ το κατασκευάζω στην Κίνα, γιατί μπορώ να έχω χαμηλότερο κόστος παραγωγής, με συγχωρείτε, με την ίδια, ας το πούμε, ποιότητα. Γιατί αν εγώ φέρω, ας πούμε, αυτό έφερα ως παράδειγμα σε κάποιον, ότι αν έχουμε το ίδιο CNC μηχάνημα για να φτιάχνουμε κάσες από ρολόγια, είτε το κάνω στην Ελβετία είτε το κάνω στην Κίνα, ειδικά όταν αυτό είναι ξεκάθαρο, γιατί εκεί είναι το βασικό, έτσι. Όταν αυτό δηλαδή είναι γνωστό στον αγοραστή, εμένα προσωπικά δεν μου λέει κάτι. Αν δηλαδή αυτό μεταφράζεται στην τιμή του, δηλαδή έρχομαι και σου λέω, κοίταξε, φτιάχνω ρε παιδί μου το Casio, το ρολόι, ας πούμε, το συγκεκριμένο που λέγαμε, το αυτόματο, και είπε κάποιος ότι με ενοχλεί που είναι κινέζικο και κανείς δεν μιλάει γι' αυτό. Και λέω, OK, fair. Το πρόβλημα που δημιουργείται είναι το εξής. Ότι αν το ίδιο ρολόι το έφτιανε στην Ιαπωνία και είχε, ξέρω εγώ, 30-40% πιο πάνω, όχι εσείς που κάνετε τα σχόλια αυτά, αλλά γενικότερα ο κόσμος θα παραπονιόταν και εγώ μαζί για το κόστος. Γιατί καλός ή κακός, τα Casio, ας πούμε, φημίζονται για το γεγονός ότι είναι, πώς θα το πω, φημίζονται ότι είναι τα πιο προσβάσιμα ρολόγια τιμολογιακά, που προσφέρουν, ρε παιδί μου, τρελό value for money. Και συμφωνώ με αυτό. Εφόσον όμως προσπαθούμε να πετύχουμε μια καλύτερη τιμή, εγώ δεν θεωρώ ότι είναι λάθος το να πούμε ότι πλέον δεν με συμφέρει να το φτιάχνω στην Ιαπωνία για οποιοδήποτε λόγο, αλλά μπορώ να το κάνω σε μια φθηνότερη παραγωγικά χώρα και να έχω το ίδιο αποτέλεσμα, δηλαδή υψηλή ποιότητα και αντοχή στο χρόνο, με το να μπορώ να έχω επίσης και μια αρκετά πιο προσβάσιμη τιμή. Έτσι. Καλός ή κακός, για τον μέσο καταναλωτή είναι αρκετά σημαντικό να ξέρει, όχι να ξέρει, αλλά πώς το πω, είναι αρκετά σημαντικό αυτό που πληρώνει να είναι ανάλογο με την ποιότητα την οποία υποτίθεται ότι έχει πληρώσει. Δηλαδή αυτό που αγοράζει μάλλον να είναι ανάλογο. Αν κάτι διαφημίζεται, ας πούμε, ότι είναι πλήρως φτιαγμένο ή με οποιοδήποτε τρόπο υπενήσεται, ας πούμε, ο κατασκευαστής ότι φτιάχνεται αλλού από ό,τι φτιάχνεται, εκεί μιλάμε για άλλο πρόβλημα, έτσι. Αλλά όταν στο ξεκαθαρίζει ότι κοίταξε, εγώ το κάνω εκεί πέρα και φτιάχνω αυτά τα πράγματα εκεί πέρα, ξέρεις. Βέβαια, το γεγονός επίσης ότι μιλάμε ότι έχουμε έναν μηχανισμό ο οποίος είναι από το ράφι, όπως λέμε, δεν έχω καταλάβει για ποιο λόγο είναι τόσο κακό. Πραγματικά το λέω. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Αν έρχονταν η Casio και έλεγε, εγώ φτιάχνω έναν μηχανισμό δικό μου από την αρχή, sorry που σας το λέω, αλλά θα ήταν πολύ πιο, πώς θα το πω, επίφοβο. Γιατί θα μιλούσαμε για μια εταιρεία που δεν έχει παρελθόν σε κάτι τέτοιο και θα έλεγε, εγώ φτιάχνω το 0 κάτι. Θα μπορούσε να το κάνει. Προφανώς. Μπορούσε να το κάνει καλά. Εννοείται. Θα μπορούσε όμως αυτό το πράγμα να το κάνει με τα ίδια χρήματα. Κατά πάσα πιθανότητα όχι. Βέβαια, νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε καλομάθει με το in-house και ότι όλοι φτιάχνουν κάτι, ας πούμε, μόνοι τους. Αλλά, παιδιά, αυτό έχει πολύ μεγαλύτερο και κόστος στην έρευνα και την ανάπτυξη, αλλά έχει και πολύ μεγαλύτερα, πώς να το πω, είναι πολύ πιο πιθανό να χαλάσει. Γιατί δεν είναι αρκετά δοκιμασμένο, ώστε να έχουν περάσει, πώς να το πω, ρε παιδί μου, αρκετά χρόνια, ώστε τα βασικά προβλήματα που θα προκύψουν φυσιολογικά, έτσι, θα μπορούν να καταγραφούν, να φτιαχτούν και να κάνουμε, ξέρω εγώ, πώς να το πω, να το βελτιώσουμε ξανά και ξανά. Όταν αγοράζεις ένα μηχανισμό που είναι από το ράφι, έχεις κερδίσει αυτό, γιατί μπορείς να αγοράσεις ένα μηχανισμό ο οποίος είναι γνωστός και ότι ξέρουμε ότι δουλεύει και δουλεύει καλά, και να πετύχουμε στην ουσία όλο αυτό το πράγμα, δηλαδή ένα καλό και ποιοτικό ρολόι, χωρίς, ρε παιδί μου, να καταστρέψουμε το τιμολογιακό. Τώρα, αυτό βέβαια καταλαβαίνω για κάποιους ότι αρκετοί διαφωνείτε. Απλά εγώ το λέω γιατί νομίζω ότι ξεχνάμε ότι για να έρθει μια εταιρεία και να φτιάξει ένα ολόκληρο department που θα φτιάξει, να κάνει ανάπτυξη ενός τέτοιου μηχανισμού, παίρνει πολλά χρόνια και πολύ χρήμα και πρέπει αυτό το πράγμα να το πάρει πίσω. Και για να το πάρει πίσω σημαίνει ότι θα κοστολογήσει τα ρολόγια της ανάλογα.
Άρα μην τρελαινόμαστε ότι πέρα μηχανισμό που το ράφει και μην έχουμε αυτή τη λογική ότι επειδή εγώ μπορώ να βρω το μηχανισμό αυτό με, ξέρω εγώ, 10, 20, 30 ευρώ, σημαίνει ότι πώς το λένε, το ρολόι δεν αξίζει τα χρήματα που ζητάει. Το ότι ένα ρολόι έχει κόστος σε υλικά, παράδειγμα 100 ευρώ και η εταιρεία το πουλάει 500, δεν λέει και κάτι. Δηλαδή πρέπει να σκεφτείτε ότι τα υλικά από μόνο τους είναι προφανώς ένα βασικό, ίσως το μεγαλύτερο κόστος, αλλά μιλάμε πολλές φορές ξεχνώντας ότι αυτές οι εταιρείες ξοδεύουν σε πολλά περισσότερα πράγματα εκεί έξω. Από τη διαφήμιση μέχρι όλες τις ασφαλιστικές δικλείδες το να μπορείς να φτιάξεις ένα προϊόν και να το πουλήσεις όλο τον κόσμο, μέχρι προφανώς και το ίδιο το ρίσκο που έχει το να πουλάς ένα νέο προϊόν σε μια τιμή η οποία προφανώς θα ενοχλήσει τον κόσμο. Οπότε το να λέμε ότι ένα ρολόι, ότι ένα Casio έχει αυτά τα χρήματα, ναι, το καταλαβαίνω, αλλά αυτό που αγοράζεις, αυτό μάλλον που παίρνεις για τα χρήματα που δίνεις, εγώ θεωρώ ότι είναι τουλάχιστον εξαιρετικό από πλευράς ποιότητας και τιμής. Έτσι, από αναλογία δηλαδή. Αυτό. Δεν ξέρω, νομίζω ότι ξεχνάμε ότι πώς θα το πω, καλομάθαμε και λίγο, θα πω εγώ, γιατί ένα από τα πιο διάσημα, ας το πούμε, παντρέματα που έχουν γίνει, είναι το να έχουμε μηχανισμό Zenith στο Daytona, έτσι. Δηλαδή, με αυτή τη λογική έπρεπε να είμαστε φανερά εκνευρισμένοι με το γεγονός. Ας πούμε, άμα γινόταν τώρα, ας πούμε, έρχονταν δηλαδή η Rolex και λέει θα χρησιμοποιήσω, ας πούμε, το μηχανισμό που έχει το Λιπριμέρο τώρα. Θα έπρεπε να ήμασταν, ας πούμε, ξέρεις, να σκίζουμε τα ημάτια μας για αυτόν τον λόγο. Νομίζω κανείς δεν το έκανε. Γιατί όλοι θα λέγαμε ότι, OK, ξέρεις τι, πήρες κάτι καλό. Θα μας ενοχλούσε αν πήγαινε, ας πούμε, και έπαιρνε ένα basic μηχανισμό από τη Single, ας πούμε. Θα μας ενοχλούσε. Και προφανώς και θα είχαμε και απόλυτο δίκιο. Γι' αυτό το λόγο ο κόσμος εκνευρίζεται και ενοχλείται με την Hublot. Γιατί βλέπει τέτοιου τύπου, ας πούμε, αστοχίες. Αν ερχόταν αύριο και έλεγε ότι κοιτάξτε, εμείς αλλάξουμε όλοι μας την νοοτροπία και θα κάνουμε τα πάντα in-house και όλα θα είναι, ξέρεις, νομίζω ότι ο κόσμος άρχισε να αλλάζει, ας πούμε, άποψη προς την εταιρεία. Αλλά ακριβώς επειδή αυτό το πράγμα δεν συμβαίνει, ο κόσμος ξυνήσει τα μούτρα. Και καλώς το κάνει, έτσι. Έχει κάθε δικαίωμα να το κάνει. Οπότε μην έχουμε και τόσο, πώς θα το πω, ρε παιδί μου, να είμαστε και λίγο χαλάροι με το ότι κάτι δεν είναι in-house. Δηλαδή να σκεφτόμαστε και λίγο λογικά. Δηλαδή η Mercedes, ας πούμε, όταν παίρνει τον 1500 το κινητήρα, το πετρελαίο της Renault, δεν το κάνει γιατί βαριέται να φτιάξει εγώ της κινητήρα. Απλά γιατί σου λέει, ξέρω ότι είναι δοκιμασμένος για χρόνια, δουλεύει και είμαστε μια χαρά. Αυτό είναι καλό για τον χρήστη, για τον πελάτη, έτσι. Και για την εταιρεία προφανώς, αλλά είναι καλό για τον πελάτη. Κάτι αντίστοιχο προφανώς κάνουν όλες οι εταιρείες. Δεν το κάνει μόνο, ας πούμε, δεν το βλέπουμε στην αυτοκινητοβιομηχανία. Οπότε μην τρελαίνεστε. Αυτό. Μια φοβερά έτσι, δίκαιη ερώτηση ήταν προφανώς του service. Αυτό, έτσι. Και αυτό έχει να κάνει βέβαια με το γεγονός ότι πώς το πω, η νοοτροπία λέει ότι εντάξει, ένα ρολόι τόσο φθηνό και να χαλάσει το πετάω γιατί δεν συμφέρει να κάνω service. Αυτή είναι μια όντως σοβαρή ερώτηση και μπορεί εγώ να μην το είχα αναφέρει, αλλά είναι, ξέρεις, κάτι πολύ πιο σημαντικό από το αν ο μηχανισμός είναι in-house και κοστίζει, ας πούμε, είναι ένα χαμηλού κόστος μηχανισμός και τέλος πάντων όλα τα διάφορα. Και αυτό το είδα και σε φόρουμ γενικότερα, την κουβέντα σε σχέση με το συγκεκριμένο ρολόι. Και νομίζω ότι είναι μια... Για μένα αυτά δεν είναι ποτέ πρόβλημα. Και βλέπω τώρα με το podcast ότι αρκετοί, ας πούμε, έχετε αυτή την άποψη. Δεν λέω ότι εγώ είμαι σωστός και εσείς είστε λάθος. Προς Θεού, έτσι. Ο καθένας έχει την άποψή του. Απλά λέω ότι δεν χρειάζεται να είμαστε και τόσο αυστηροί με τέτοιου τύπου θέματα. Πρέπει δηλαδή κάντε ένα βήμα πίσω, δείτε τα πράγματα λίγο πιο χαλαρά. Έτσι. Αυτό. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά το προηγούμενο επεισόδιο, χαίρομαι που σας άρεσαν οι επιλογές που ανέφερα. Και για να κάνουμε, ας πούμε, την κουβέντα περί ελέφαντα στο δωμάτιο, την οποία την είχα πρόσφατα ξανά και με κάποιους από εσάς. Εγώ γενικότερα δεν ανέφερα το Seamaster, τον Diver, που είναι από τα πιο, έτσι, γνωστά ρολόγια και ξέρω ότι αρκετοί από εσάς έχετε, ακριβώς γιατί εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει, έτσι. Τι θέλω να πω.
η κουβέντα που έγινε στο προηγούμενο βίντεο, στο προηγούμενο podcast, είχε να κάνει ξεκάθαρα με τα ρολόγια που εγώ προσωπικά θα έπαιρνα. Και αυτό προφανώς είναι κατά βάση θέμα γούστου. Μπορώ να το αιτιολογήσω κάθε φορά. Και πάντα, όπως είπαμε, έχει να κάνει με το ότι δεν σκεφτόμαστε το τιμολογιακό. Μιλάμε καθαρά ότι έχω τη δυνατότητα να πάρω οποιοδήποτε ρολόι θέλω για daily και θα πάρω αυτά, ας πούμε. Αυτή ήταν η κουβέντα. Και ο λόγος που δεν ασχολήθηκα με το Seamaster είναι ότι εμένα προσωπικά δεν με κεντρίζει. Είναι από τα ρολόγια που εμένα μου περνάνε απαρατήρητα. Εκτός από το Aquadera μέχρι εκεί. Γιατί συμβαίνει αυτό? Και το έχω ξαναφέρει νομίζω και στο παρελθόν. Αλλά σαν ρολόι εμένα προσωπικά δεν μου άρεσε ποτέ. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δεν μπορώ να δικαιολογήσω όλη αυτή την αγάπη στο Seamaster. Όχι γιατί δεν είναι καλό ρολόι. Δεν μπορώ να δικαιολογήσω ότι κανένας δεν μιλάει για το γεγονός ότι σαν ρολόι είναι αρκετά αμφιλεγόμενο σε θέμα εμφάνισης. Δεν μιλάμε για τα specs, δεν μιλάμε για οτιδήποτε. Αλλά από πλευράς εμφάνισης είναι αμφιλεγόμενο. Δηλαδή δεν μπορεί να πει κάποιος ότι είναι εμφανισιακά, ρε παιδί, με αυτό που λέμε aesthetically pleasing. Δηλαδή πόσο μάλλον το bracelet του κυρίως, ας πούμε, στην κλασική του έκδοση, έτσι. Αν και δεν είμαι κάποιος ιδιαίτερα φαν, ας πούμε, το ότι. Όχι, πώς θα το πω. Όχι ιδιαίτερα φαν, αλλά δεν είμαι και. Ξέρεις, δεν τρελαίνομαι και τόσο από πλευρά συμμετρίας. Δηλαδή, λένε κάποιοι ότι θα παίρνανε ένα Submariner No Date γιατί είναι αρκετά πιο συμμετρικό από ότι ένα άλλο, γιατί είναι πιο καθαρό, ας πούμε, όταν το κοιτάς. Αλλά από την άλλη πλευρά, θεωρώ ότι όταν, ας πούμε, έχουμε ένα μόνο pusher ρολόι, ή το συγκεκριμένο που έχει ένα Helium Valve και είναι άλλα, με συγχωρείτε, και άλλα ρολόγια που το έχουν αυτό. Μισό λεπτό πιο νερό. Ναι. Παρά το γεγονός ότι είναι εξαιρετικά ιστορικό ρολόι και από τα πιο σημαντικά που έχουμε να πούμε στην κατηγορία και γενικότερα, ας πούμε, για το πόσο τι ρόλο έχει παίξει στο κομμάτι της ορολογοποίησης και γενικότερα στο θέμα, ας πούμε, του πόσος κόσμος μπήκε στην ορολογοποίηση λόγω αυτού του ρολογιού και των εμφανίσεων που έχει κάνει, ας πούμε, στην pop κουλτούρα. Νομίζω όμως ότι ο βασικός λόγος που εμένα δεν μου αρέσει είναι ότι εμφανισιακά το θεωρώ ένα άσχημο ρολόι. Ναι, το είπα. Πες τα με φάτε. Δεν το κάνει αυτό κακό ρολόι. Είναι εξαιρετικό ρολόι. Μπορούμε να κάνουμε άπειρες κουβέντες και άπειρες συζητήσεις για ρολόγια τα οποία ο καθένας από εμάς θεωρεί εξαιρετικά, αλλά ταυτόχρονα κακάσχημα. Έτσι. Τι θέλω να πω? Ότι εμένα δεν μου αρέσει, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα αρκετά ογκώδες ρολόι και ένα ρολόι το οποίο, sorry κιόλας, αλλά δεν δικαιολογεί κάποιος να μου λες, δεν δικαιολογείται με κανέναν τρόπο όλο αυτό το πράγμα εμφανισιακά. Το μπρασελέ του, εκτός από αυτό που βλέπουμε στα James Bond Seamaster, όλα τα υπόλοιπα, το τυπικό, ας πούμε, Seamaster μπρασελέ, εμένα προσωπικά μου φαίνεται αρκετά άσχημο. Νομίζω ότι μου βγάζει, ρε παιδί μου, ρολόι, αυτό το ογκώδες ρολόι που είδαμε, ας πούμε, στις περασμένες δεκαετίες. Έχω δοκιμάσει αρκετά, έχω κρατήσει, έχω περάσει χρόνο, ρε παιδί μου, με διάφορα και πάντα και καινούρια. Θεωρώ ότι το μπλε που έχει το Seamaster είναι από τα πιο όμορφα μπλε στο industry, εξαιρετικό, από τα πιο όμορφα και πιο καλοεκτελεσμένα. Όπως είπα, είναι από τα καλύτερα ρολόγια που μπορεί κανείς να πάρει, αλλά θεωρώ, εγώ προσωπικά, ότι είναι, για αυτό που είναι πανάκριβο, πραγματικά το λέω, και πλέον έχει κουράσει όλη αυτή η νοοτροπία με το θα βγάλω 70 διαφορετικές εκδόσεις μέσα σε μια χρονιά και θα έχουμε από πάνω, δεν ξέρω, όποιον influencer μπορούμε να πληρώσουμε και όποιον ηθοποιό μπορούμε να πληρώσουμε και να πει τι ωραίο που είναι αυτό το ρολόι. Αυτό. Θεωρώ ότι έχει να κάνει το γεγονός ότι πώς το βλέπουμε αρκετά, ας πούμε, από πάρα πολλούς διάσημους και μη, έτσι, να πουσάρετε σαν ρολόι για το πόσο υπέροχο είναι και τι υπέροχα που έχουμε αυτό το μηχανισμό και έχουμε coaxial escapement και όλα αυτά. Εντάξει, οκ, αλλά για να είμαστε σοβαροί, όχι, δεν ενδιαφέρει, αλλά κανένας δεν, δεν το αξιοποιεί. Ξαναλέω, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Δεν λέω ότι θεωρώ ακατανόητο ότι κάποιος αγοράσει το συγκεκριμένο ρολόι. Καμία σχέση. Αυτό που λέω είναι ότι για μένα είναι άσχημο και δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο όταν λέω σε κάποιον ότι για μένα είναι ένα άσχημο ρολόι,
υπάρχει τόσο έτσι χάλια αντίδραση, λες και ρε παιδί μου, δεν ξέρω, σε έβρισα, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Δεν το βρίσκω φυσιολογικό. Με την έννοια ότι υπάρχουν ορολόγια εκεί έξω, τα οποία γενικότερα έτσι έχουν διχάσει τον κόσμο. Έτσι. Και υπάρχει κόσμος που είτε του αρέσει είτε δεν του αρέσει ένα συγκεκριμένο σχέδιο. Όπως ανέφερα πριν, για παράδειγμα, ένα Big Bang της Hublot, για πολλούς είναι ένα, πώς θα το πω, ωραίο ρολόι, γι' αυτό και το αγοράζουν, γι' αυτό έχει τόσες πωλήσεις. Για μένα είναι άσχημο ρολόι, έτσι. Αλλά είναι αρκετά αποδεκτό το ότι σε κάποιους αρέσει, σε κάποιους δεν αρέσει. Αντίστοιχα, αυτό το βλέπουμε και σε άλλα brands. Δηλαδή, υπάρχει κόσμος που του αρέσει το Milgauss και σε κάποιους που δεν αρέσει το Milgauss. Αλλά είναι απόλυτα αποδεκτό. Το ίδιο και με το Erking, το ίδιο και με, δεν ξέρω, και με τα Cartier. Το ότι σε κάποιους αρέσουν τα Panthère για άντρες, παρά το γεγονός ότι κυρίως τα βλέπουμε σε γυναίκες, είναι εξίσου αποδεκτό. Δηλαδή δεν θα δεις κάποιον να πει το οτιδήποτε. Αλλά αν κάποιος έρθει και πει κάτι αρνητικό για το Seamaster, βλέπουμε ότι γίνεται χαμός. Δηλαδή, και όχι τίποτα άλλο. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να δίνει κάποιος, εδώ αν δεν κάνω λάθος, έχει κοντά σε 7.000 λίρες να σου πω κιόλας αμέσως πόσο έχει το Seamaster. Μισό λεπτό, δώστε μου. Λοιπόν, γιατί δεν νομίζω 6.700 είναι. Ναι, το καινούριο, το μαύρο που κυκλοφόρησε πριν μερικές ημέρες, ξεκινάει στην έκδοση με το NATO Strap στα 5.800, δηλαδή κοντά στα 7.000 ευρώ. Έτσι. Και μετά τα κλασικότερα, ας το πούμε, πάμε ας πούμε στο κλασικό το Seamaster, το οποίο είναι, ρε παιδί μου, αυτό είναι το παράδοξο, το τσεκάρα και τις προάλλες. Είναι πιο φθηνό, έτσι. Είναι 5 εκατοστάρικα κάτω στην έκδοση με τον Bracelet. Αυτό βέβαια για μένα σημαίνει ότι λογικά θα το αυξήσει σαν τιμή τους επόμενους μήνες. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά βλέπω, ρε παιδί μου, βλέπω ένα ρολόι το οποίο για μένα είναι αρκετά ογκώδες και θεωρώ ότι για τους περισσότερους εκεί έξω είναι τεράστιο. Έτσι. Και το συζητούσα και με κάποιον που είχε και μου λέει πω πολύ είναι από τα καλύτερα ρολόγια που έχω φορέσει και το ένα και το άλλο, και λέω ναι, οκ, απλά για μένα είναι άσχημο. Και νευρίαζε και μου λέει και τι εννοείς ότι είναι άσχημο και είναι τόσο ιστορικό ρολόι και τόσο εξαιρετικό και δες το, ρε παιδί μου, πως είναι και τι υπέροχο που είναι και το καντράν του είναι έτσι. Και λέω οκ, ξέρεις, είναι αυτό. Και τότε αυτό έγινε, πότε έγινε αυτό, πρόπερση? 2-3 χρόνια νομίζω. Και ήταν η πρώτη φορά που είχα τέτοιου τύπου κουβέντα. Και με τα χρόνια, επίτηδες άρχισα να κάνω αυτές τις ερωτήσεις. Δηλαδή, έβλεπα κάποιον που φορούσε ένα Seamaster και του λέω: ξέρεις τι, δεν μου αρέσει ιδιαίτερα. Το θεωρώ, οκ, εντάξει, που γούσταν αυτά, ρε παιδί μου, αλλά για μένα είναι άσχημο. Και είδα ότι είναι. Πώς θα το πω, ρε παιδί μου, υπάρχει cult ολόκληρο από πίσω. Αυτό καταλαβαίνω. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που είναι τόσο. Πώς θα το πω, ότι μ' αρέσει το Seamaster και πιο Submariner τώρα και πιο Black Bay, οτιδήποτε, ας πούμε. Μόνο Seamaster και. Υπερβάλλω λογικά. Δεν αντιλέγω. Αλλά νιώθω, ρε παιδί μου, ότι το συγκεκριμένο ρολόι ίσως να είναι και αυτή η σχετική έτσι, δυσφορία που έχω με το γεγονός ότι κυκλοφορεί και ένα καινούριο ανά δεύτερη εβδομάδα και έχει καταντήσει ένα από τα πιο ιστορικά brands να είναι απλά, ξέρεις, βγάζω ρολόγια όσο περισσότερο γίνεται και όποιος πάρει, ας πούμε. Αλλά δεν ξέρω ρε εσείς, το βλέπω. Πείτε μου αν κάνω λάθος, αλλά είναι εξαιρετικό ρολόι. Θα το πω και άλλες φορές. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αρέσει τόσο πολύ. Έχει κάτι το οποίο δεν βλέπω. Δηλαδή το προσπάθησα, δεν κάνω πλάκα. Δηλαδή δοκίμασα και reduced. Δοκίμασα και το παλιό το reduced με το διαφορετικό, με το πιο ωραίο το Bracelet. Δεν ξέρω. Ενώ ρε παιδί μου, το βλέπεις από κοντά και δεν ξέρω. Πραγματικά το λέω. Και τώρα το κοιτάω, το ξανακοιτάω. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Έχει ένα εξαιρετικό, θα έλεγα, clasp, τα πιο ωραία που έχω δει. Αλλά ρε παιδί μου, το λέω γιατί ας πούμε εγώ έχω μεγάλη αγάπη στο Aquaterra.
και με κάποιους το έχω συζητήσει, ας πούμε, το Railmaster, ας πούμε, από τα πιο πρόσφατα releases που έχουν γίνει, είναι για μένα από τα πιο θα ήθελα μάλλον είναι από αυτά τα μοντέλα που κυκλοφορεί μια εταιρεία και γίνεται χαμός και ψηλό έγινε, αλλά όταν έχεις κυκλοφορήσει, ας πούμε, 30 κομμάτια, 30 μοντέλα από όλες τις γραμμές τη χρονιά που μας πέρασε, δεν θα ασχοληθεί κανένας. Για την ιστορία να πω ότι ένα από τα πρώτα ρολόγια τα οποία με έκανα να κολλήσω, ας πούμε, με την Omega ήταν το Seamaster του 300, το παλιό. Και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το vintage look που είχε ρε παιδί μου, αυτή τη φωτίνα που λέμε. Για μένα ήταν εξαιρετικό. Το θεωρούσα από τα πιο όμορφα ρολόγια. Και ακόμα στέκομαι σε αυτό, δηλαδή αν ήταν να πάρω κάποιο Seamaster, θα έπαιρνα είτε το Aquaterra, είτε θα πήγαινα σε ένα Railmaster, είτε σε ένα Seamaster 300 με το μαύρο του κατράν. Εσάς πως αρέσει τον diver με τέτοιο σθένος και το υπερασπίζεστε τόσο πολύ, δεν μπορώ να το καταλάβω. Δηλαδή πραγματικά βλέποντας, ας πούμε, εκτός κι αν, γιατί υπάρχει αυτή η εκδοχή, να αρέσει τόσο πολύ το γεγονός ότι είναι τόσο έξτρα, ας πούμε. Έχει το valve εκεί πέρα και εδώ στο με το περίεργο το μπρασελέ και το έτσι και το αλλιώς. Μπορεί, έτσι, δεν αντιλέγω. Αλλά ναι, πείτε μου ρε παιδιά, δηλαδή χάνω κάτι, είναι μια συζήτηση που πραγματικά ήθελα να την κάνουμε καιρό, να σας τα πω αυτά καιρό. Αλλά επειδή είδατε στο προηγούμενο επεισόδιο, κανένας δεν ενδιαφέρθηκε να πει σε σχόλια σε σχέση με το Seamaster. Αλλά ξέρω, επειδή έχω συζητήσει με κάποιους από εσάς, ότι σας αρέσει. Και πρόσφατα κιόλας είχα μια ανάλογη κουβέντα με κάποιον για τα καινούργια αυτά τα προεβδομάδων που βγήκαν. Και είχαμε την ίδια συζήτηση ότι ξέρω εγώ γιατί. Εγώ προσωπικά σας το λέω, είμαι φαν του Seamaster 300, είναι από τα αγαπημένα μου ρολόγια. Και είναι από αυτά που μπαίνω καμιά φορά και κοιτάω μεταχειρισμένα ή vintage, ας πούμε, στο χρόνο και λέω μήπως βρω κανένα σε κάμια κάτι τιμούλα, ας πούμε, γιατί πραγματικά μου αρέσει, έτσι. Όχι απαραίτητα τεχνικά, αλλά για τη σχέση που έχω εγώ με αυτό. Δηλαδή ότι είναι από αυτά τα ρολόγια που εμένα με κάναν, ας πούμε, τόσο έτσι, πώς να το πω, να τα αγαπάω τα συγκεκριμένα. Αυτό. Να ενημερώσω το επιβατικό κοινό ότι προημερών πήραν τηλέφωνο για να καταλάβετε τώρα γιατί τρέλα μιλάμε, έτσι. Μου στέλνει μήνυμα, έχω ένα ρολόι που περιμένω και το περιμένω εδώ και μερικές εβδομάδες, και μου στέλνει μήνυμα, με συγχωρείτε, ο άνθρωπος από το κατάστημα, μου λέει Δημήτρη, λέει, ήρθε το ρολόι σου. Αυτό έγινε πριν μια εβδομάδα, τρίτη νομίζω, ναι. Και μου λέει το ρολόι. Και του λέω ευχαριστώ. Δεν μπορώ να έρθω, του λέω. Τρέχω και δεν φτάνω. Έχω, του λέω, κόσμο που έχει έρθει για επισκέψεις. Έχουμε και ένα γάμο. Του λέω δεν γίνεται. Μου λέει πότε μπορείς, λέω σε 2 εβδομάδες. Και το έλεγα και λέω θα μου πει δεν μπορώ να το κρατήσω για 2 εβδομάδες. Αλλά να είναι καλό άνθρωπος. Γι' αυτό που σας είπα και που σας λέω πάντα να αγοράζετε τον dealer και όχι το ρολόι. Γι' αυτό. Γιατί ο καλός ο dealer θα σε βοηθήσει. Ξέρετε. Ακόμα και για ρολόγια τα οποία δυσκολεύονται να βρούνε, έτσι, θα σας βοηθήσει. Άμα είστε κι εσείς τυπικοί, αυτό είναι μετά την κρίνια που σας έκανα για 1/4, να πούμε και ένα θετικό, να βρίσκετε τους καλούς τα καλά τα καταστήματα και να τους αγαπάτε και να είστε ειλικρινείς μαζί τους και να μην τους κορυδεύετε, και αυτοί θα σας βοηθήσουν αντίστοιχα. Αν δεν σας βοηθήσουν και δείτε ότι υπάρχουν και συμπεριφορές, πάτε σε άλλο κατάστημα. Έτσι, αυτό. Αλλά ναι, θα περιμένω ακόμα. Έχω τουλάχιστον 1 εβδομάδα πρώτα Θεός για να πάω να το πάρω. Και έχω σκάσει. Μπορώ να φανταστείτε. Το περιμένω και μετράω μέρες. Αλλά είχαμε τώρα... όντως με έχει έρθει κόσμος από Ελλάδα και δεν γίνεται να πάω. Αλλά αυτό, να βρίσκετε καλούς dealers και να τους αγαπάτε και να τους εκτιμάτε. Αυτά.
Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε να σας, πώς θα το πω, να λέω τις χαζομάρες μου. Το σημερινό επεισόδιο ήταν λίγο, πώς θα το πω, πιο χαλαρό, γιατί περίμενα, ρε παιδί μου, να βρω την ευκαιρία να σας τα πω και μην με κράξετε. Το λέω με πολύ αγάπη, έτσι. Δεν κράζω εσάς που έχετε το diver. Απλά λέω ότι εγώ δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο τόσος χαμός με το συγκεκριμένο. Οπτικά πάντα, έτσι, όχι στα specs. Μην με αρχίσετε από κάτω και μου σου του και έχουμε αυτό, έχει εκείνο και έχει το άλλο και μου έρχεστε μετά στα μηνύματα και αυτά που λες είναι χαζομάρες και εγώ έχω το τάδε ρολόι και είναι εξαιρετικό. Ναι, μπράβο σας. Δεν είπα εγώ τίποτα. Αυτά. Κάντε like, share, subscribe και στείλτε το και στους φίλους σας. Να κάνετε σχόλια γιατί βοηθάνε. Και για εσάς που το ακούτε το podcast και δεν κάνετε subscribe, τι φάση. Κάντε, ρε παιδιά. Ακούτε ανά εβδομάδα ένα ρημάδο podcast και δεν ψήνεις να κάνετε subscribe. Τι φάση, για ποιο λόγο. Τι σας πείραξε. Αυτά. Φιλάκια σε εσάς από το Spotify. Να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα. Εμείς θα τα πούμε πρώτα αυτός από την επόμενη. Πρώτη θα είναι 6 Αυγούστου. Και σας χρωστάω και βίντεο για το Seiko. Sorry παιδιά. Παντρεύονταν κωδιτός. Δεν γίνονταν να κάνω βίντεο. Αυτά από μένα. Να είστε καλά. Γεια χαρά.